Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Είμαστε στην Κομούνα 13 στο Μεντεγίν, στην διάσημη γειτονιά του Παύλο Εσκομπάρ. Αυτή είναι μια φαβέλα ουσιαστικά, αλλά έχει πλέον ειρηνοποιηθεί, δηλαδή ο κόσμος μέσα λόγω του τουρισμού έχει βρει οικονομική ανάπτυξη και περνάνε πάρα πολύ ωραία πλέον. Ναι, αυτή τη στιγμή δηλαδή περπατάμε και έχει κόσμο εδώ πολύ που περπατάει, κάνουν τα ψώνια τους, αλλά έχει ταυτόχρονα και κανονική ζωή. Άνθρωποι δηλαδή που να εδώ φέρνουν τα προϊόντα τους στο σούπερ μάρκετ, ζουν εδώ κάθε μέρα. Είναι δηλαδή πραγματικά, λένε ας πούμε ότι είναι φαβέλα, αλλά πρακτικά είναι σαν να είναι μια γειτονιά κανονική που έχουμε συνηθίσει, πώς να το πω. Σαν Θεσσαλονίκη ένα πράγμα. Ναι, μια μέση γειτονιά στη Θεσσαλονίκη, φανταστείτε. Δηλαδή η εγκληματικότητα είναι πάρα πολύ χαμηλή. Δεν οι άνθρωποι ζουν. Ακριβώς, οι άνθρωποι ζουν κανονικά τη ζωή τους. Και είμαστε εδώ και περπατάμε. Βασικά έχουμε νοικιάσει ένα Airbnb μέσα στην Κομούνα 13. Πάρα πολύ ωραίο και φθηνό, 2 δωμάτια. Και είναι και ήσυχο, να το πούμε γι' αυτό. Ναι. Ανοίξαμε αυτό το βίντεο για να σας πούμε το πώς είναι να ταξιδεύεις κάθε εβδομάδα σε διαφορετικό σπίτι. Ακριβώς. Το θέμα λοιπόν αυτού του επεισοδίου είναι πώς είναι αυτή η ζωή που έχουμε αρχίσει εδώ και 7 μήνες περίπου, του να αλλάζουμε Airbnb κάθε εβδομάδα. Το κάνουμε εδώ στη Λατινική Αμερική κατά κύριο λόγο, το κάναμε και λίγο στην Ευρώπη όμως. Εκεί ήταν πολύ ακριβότερο. Ναι. Εδώ είναι πολύ καλύτερα. Μέσος όρος πόσο ήταν? Ο μέσος όρος μας είναι περίπου 22 ευρώ την ημέρα σε όλα τα Airbnb μας. Και να πούμε ότι είναι λίγο αγχωτικό γενικά να το κάνεις αυτό. Δηλαδή, φανταστείτε μπαίνουμε Παρασκευή σήμερα στο σπίτι, μένουμε την εβδομάδα μας, ok, και μετά την επόμενη Παρασκευή βγάλε τα πράγματα βαλίτσα, βγάλε πάλι τα πράγματα στη βαλίτσα και πρέπει να τρέξεις, να ταξιδέψεις, να πας στο επόμενο μέρος. Η αλήθεια είναι ότι αν έχεις και 1-2 ρεπό, αν δουλεύεις δηλαδή διαδικτυακά όπως κάνουμε εμείς, έχεις ένα ρεπό ας πούμε την Παρασκευή και ένα το Σάββατο και ταξιδεύεις εκείνες τις μέρες, αλλάζεις μέρος, πακετάρεις, σε πακετάρεις, check-in, check-out. Δεν είναι και ό,τι πιο ευχάριστο να πούμε αυτό το κομμάτι της διαδικασίας. Αλλά επιβραβεύει όταν φύγεις από ένα μέρος και πας σε ένα καινούριο, γιατί εμείς έχουμε βαρεθεί πλέον να μένουμε σε ένα μέρος πάρα πολύ καιρό. Μάλλον έχουμε συνηθίσει το νέο τρόπο ζωής και μετά από μια εβδομάδα λέμε έτοιμος να φύγω, δεν μπορώ. Εμείς πω νωρίτερα κιόλας την εβδομάδα. Μπορεί να το είδαμε το μέρος. Με το που σκάσει το πρώτο πρόβλημα στο σπίτι είμαστε, 3 μέρες μένουν, θα φύγουμε. Κάποιοι λένε ότι για να γνωρίσεις καλά ένα μέρος χρειάζεται πάνω από 1 μήνα, 2 μήνες. Κάποιοι λένε αυτό όντως. Εν τω μεταξύ είδαμε σκυλιόμενες σκάλες. Α, ναι, παιδιά, λοιπόν να πούμε ότι εδώ έχουμε κυλιόμενες σκάλες αυτή τη στιγμή και ανεβαίνουμε με τις κυλιόμενες σκάλες εδώ στη φαβέλα, στην Κομούνα 13. Αυτές οι σκάλες έχουν μπει για να αλλάξουν, ας πούμε, κατά μία έννοια την ιστορία, την ματοβαμμένη ιστορία του μέρους και έχουν βάλει αυτές τις κυλιόμενες γιατί ο κόσμος, ας πούμε, που ζούσε εδώ πέρα δυσκολευόταν πάρα πολύ να ανέβει μέχρι πάνω. Μιλάμε για κόσμο φτωχό, πολύ δύσκολα την έβγαζε, δηλαδή μέρα με τη μέρα, ας πούμε, τη βγάζανε μέρα τη μέρα και είπανε μια μέρα μετά από όλα αυτά που έγιναν με τον Εσκομπάρ, θα τα δείτε και σε άλλο επεισόδιο, αυτά θα τα αναφέρουμε, να αλλάξουν το πρόσωπο αυτής της φαβέλας και πραγματικά είναι η πιο προχωρημένη φαβέλα. Είναι ένα κέντρο κουλτούρας και πολιτισμού, είναι παντού χρωματιστά. Έχει παντού γκράφιτι, έχει χρωματιστά μπλουζάκια, τα σουβενίρ είναι σε άλλο επίπεδο. Και επίσης πουλάνε κατελόγες με μαγνητάκι, χειροτεχνίες, καπέλα, μπλούζες, τσάντες, ό,τι θέλετε. Κάτσε να σας δείξουμε κιόλας. Εδώ ας πούμε βλέπεις σε κάθε γωνιά έχει άτομα που πουλάνε τέχνη. Εδώ έχει άνιμε συγκεκριμένα βλέπω, αλλά έχει και κάτι άλλες αφίσες. Έχει και σκαλίτσες άμα θέλουμε να ανέβουμε. Και να πούμε ότι γενικά κάνουν πολλά show και παραστάσεις, τραγουδάνε, χορεύουν break dance. Γενικά το ζουν πολύ έντονα εδώ πέρα. Δεν αφήνουν ευκαιρία για χορό και τραγούδι. Μικρόφωνα, κάνουν beatbox. Χάρη στους τουρίστες φυσικά αυτά. Γιατί έρχονται όλοι οι τουρίστες, πολλοί Αμερικάνοι, πολλοί από άλλες χώρες, θέλουν να αγοράσουν προϊόντα, θέλουν να ακούσουν τη μουσική τους κλπ. Οπότε αυτό γίνεται, παιδιά, εδώ πέρα. Αλλά εμείς φυσικά, για να γυρίσουμε στο θέμα μας, μιλούσαμε λίγο σχετικά με το θέμα το να αλλάζει Airbnb κάθε εβδομάδα. Και τελικά, ας πούμε, έχει τα θετικά του, έχει και τα αρνητικά του, αλλά δεν μπορούμε να αγνοήσουμε τα αρνητικά. Ας κατέβουμε τώρα και τις κανονικές σκάλες, έτσι για αλλαγή. Ναι. Να πάμε λίγο και από εδώ. Εντάξει, τα αρνητικά είναι λίγο τις βρωμιές των σκύλων εδώ, τα έχουμε συνηθίσει και από την Ελλάδα, τις ακαθαρσίες. Τα αρνητικά είναι επίσης πολλά. Γιατί όντως μπορεί να μην προλαβαίνεις να δεις το μέρος πολύ καλά. Αλλά σε κάποια μέρη δεν ισχύει αυτό.
Ας πούμε, άμα είναι μικρό χωριό ή κάτι τέτοιο, μια εβδομάδα είναι υπεραρκετή κατά τη γνώμη μου για να δεις όλο το μέρος καλά. Ναι. Και να γνωρίσεις και κάνα 2, 3, 4, 5 άτομα γύρω-γύρω από το σπίτι σου. Πιο μακριά, σε κάνα πάρκο, καλλιστερικής ίσως. Είναι και τι θεωρείς γνωρίζω το μέρος. Δηλαδή, για να γνωρίσω το μέρος πρέπει να ξέρω κάθε σούπερ μάρκετ, κάθε γειτονιά, κάθε γωνία. Στην τελική, και άμα ζεις σε μια πόλη, μπορεί να μην γνωρίζεις όλο το μέρος από αυτή την έννοια. Καλά, εννοείται. Στη Θεσσαλονίκη που μέναμε, ας πούμε, ξέραμε 5 γειτονιές με κεντρικές και γενικά από Πολύχνη, Εύωσμο, Ευκαρπία και τέτοια. Δεν έχουμε ιδέα. Ναι, ακριβώς. Μπορεί να έχουμε πάει μια φορά, ας πούμε, όταν ήμασταν 5 χρονών. Άρα, εδώ υπάρχει αυτό το ερώτημα. Τι σημαίνει γνωρίζω ένα μέρος και ποιος είναι ο στόχος σου. Εμάς ο στόχος μας, για παράδειγμα, είναι να πηγαίνουμε σε μια χώρα ανά 3 μήνες, γιατί αυτό μας επιτρέπει να έχουμε μόνο ένα εισιτήριο. Δηλαδή, πληρώνουμε μόνο μία φορά ανά 3 μήνες για τα αεροπορικά. Οπότε μας βγαίνει, ας πούμε, περίπου πόσο, 120 ευρώ το άτομο, κάτι τέτοιο. Άντε, ας πάμε να κατέβουμε από μια, πώς να το πούμε, ράμπα τώρα εδώ πέρα. Έχει και ωραία θέα. Thank you. Οπότε κατεβαίνεις από εδώ και πας πάλι γύρω-γύρω εκεί που καταλήξαμε. Okay, το κλασικό αυτό με τις φαβέλες, ρε παιδί μου, είναι πάντα ψηλά στους λόφους, έτσι. Φοβερό. Μιλήσαμε πολύ για τα ωραία. θετικά της φαβέλας και ξεχάσαμε το πιο σημαντικό, που είναι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι πάρα πολύ φιλικοί. Καλά, σίγουρα, παιδιά, οι άνθρωποι εδώ είναι πάρα πολύ καλοί. Κάναμε τώρα προηγουμένως ένα τρίμηνο, τετράμηνο στο Περού και δεν είδαμε αυτή την ενέργεια που μας έχει δείξει ο κόσμος εδώ στην Κολομβία. Μας θύμισε λίγο τη Βραζιλία. Είναι η Βραζιλία της Λατινικής Αμερικής. Κατά η μία έννοια. Βραζιλία, ας το πούμε έτσι. Μπορώ να την χαρακτηρίσω εύκολα έτσι, η Ισπανόφωνη Βραζιλία, κατά μία έννοια. Τώρα, να γυρίσουμε λίγο στο θέμα μας. Ουσιαστικά δεν είναι διακοπές, δεν είναι τουρισμός, είναι ένας τρόπος ζωής. Και δεν θέλω να το ωρεοποιήσω και να πω είναι φοβερός αυτός ο τρόπος ζωής και είναι ανεπανάληπτος, γιατί έχει και τα προβλήματά του. Εμείς το κάνουμε για να γλιτώσουμε λεφτά, για να μάθουμε κουλτούρες και γλώσσες, για να έχουμε υπόψη μας σε ποια μέρη του κόσμου θα θέλαμε ενδεχομένως να στεριώσουμε πιο μπροστά, ας πούμε, στο μέλλον, να το πούμε έτσι. Να στεριώσουμε αποκλείεται, εννοείς να βγάλουμε ρίζες με αυτή τη λέξη. Τι να πει στεριώσουμε. Κατά μία έννοια. Κατά μία έννοια, στεριώσαμε και στη Βραζιλία, Ναι, ζώντας 2 χρόνια. Ότι δεν γίνεται να μείνουμε κάπου για πάντα. Δηλαδή, δεν γίνεται πλέον αυτό το πράγμα έτσι όπως το έχουμε ζήσει. Θα δούμε βέβαια εντάξει. στο μέλλον, γιατί αυτό το βιντεάκι θα υπάρχει για να υπενθυμίζει τι απόψη είχα το 2023. Ναι. Ναι. Και εδώ εντωμεταξύ γυρνάμε πάλι στον full τουριστικό δρόμο, με όλα τα μαγαζάκια, με μουσική ραπ. Εδώ βλέπετε μπλούζες, πουλάνε προϊόντα, έχει φαγητάκια, χυμούς. Το έχουμε πιάσει το κλίμα. Λοιπόν, εδώ παίζει πολύ και το graffiti. Τέλος πάντων, είναι ένα πολύ ωραίο μέρος, παιδιά, το συνιστούμε να έρθετε, αλλά θα το πούμε αυτό σε άλλο επεισόδιο. Αλλά είπαμε ότι δεν είναι για όλους αυτούς τους τρόπους ζωής. Λοιπόν. Κάναμε μια ερώτηση τέλος πάντων σε ένα γκρουπάκι στο Facebook που το κάνουν αυτό συχνά και λένε οι περισσότεροι καλά, είστε τρελοί βασικά. Ναι. Ότι δεν γίνεται, ότι είναι πολύ δύσκολο και ότι είναι σκέτη ταλαιπωρία. Είμαστε σε ένα γκρουπάκι με διαδικτυακούς ομάδες και κάναμε αυτή την ερώτηση και είχαμε κατά μία έννοια ένα στατιστικό από αυτό. Και κάποιοι πολύ λίγοι είναι λίγο τρελοί, να το πούμε έτσι, σαν εμάς. Έχει και πιο τρελούς, θα τους αναφέρουμε και αυτούς, αλλά έχει αυτούς οι οποίοι αλλάζουν ανά μία εβδομάδα εδώ και 2 χρόνια, για παράδειγμα. Βέβαια, οι περισσότεροι το κάνουν στην αρχή, όπως εμείς που έχουμε 7 μήνες ξεκινήσει να το κάνουμε αυτό. Και αργότερα αλλάζουν διαμονή ανά 2 τουλάχιστον εβδομάδες, 3 μήνες, 2 μήνες κτλ. Από ό,τι φαίνεται υπάρχει μια τάση δηλαδή στον κόσμο, τους διαδικτυακούς ομάδες, να μειώνουν τη συχνότητα των ταξιδιών και να αυξάνουν το χρόνο διαμονής σε ένα μέρος όσο περνάει ο καιρός και η εμπειρία τους. Και εμείς θα μέναμε παραπάνω, είναι η αλήθεια, αλλά δεν θέλουμε να μείνουμε σε πρωτεύουσες πρώτον. Δεν θέλω να μείνουμε σε μεγάλες πόλεις όπως ήμασταν στο Περού, παραδείγματος χάρη, που δεν έχουν θάλασσα κοντά τους. Άρα αναγκαστικά πήγαμε εκεί για μια εβδομάδα, γιατί έχουμε και δουλειά, δεν γίνεται να ταξιδεύουμε κάθε μέρα. Ναι. Την πόλη. Και κάπως αναγκαστικά κιόλας κάτσαμε μια εβδομάδα στο κάθε μέρος μέχρι Να πούμε ότι υπάρχει ένας περιορισμός χρονικός, ο οποίος δεν είναι ελεγχόμενος από εμάς. Όταν μπαίνουμε σε μια χώρα, μπαίνει μια σφραγίδα στο διαβατήριό μας. Boom. Και έχουμε 3 μήνες και ο χρόνος μετράει αντίστροφα.
Αν θέλουμε λοιπόν να ανακαλύψουμε τη χώρα και μείνουμε 3 μήνες στην πρωτεύουσα, δεν πρόκειται να ανακαλύψουμε τη χώρα. Αν μείνουμε μία εβδομάδα στην πρωτεύουσα, μία στην συμπρωτεύουσα για τη Θεσσαλονίκη μας, και μένουμε ανά εβδομάδα σε ένα νέο μέρος, θα πιάσουμε και βουνό, θάλασσα, πρωτεύουσα, χωριό, θα τα δούμε όλα. Τώρα άλλοι μας λένε, όχι, δεν θα προλάβεις σε μία εβδομάδα να δεις τίποτα. Θα γυρνάω μετά από 3 μήνες. Ακριβώς. Θα το έχουμε δει όλο. Μου άρεσαν κάποια μέρη που μου άρεσαν στην Κολομβία ειδικά. Και κάποια δεν μας άρεσαν. Αυτό είναι πολύ χρήσιμη πληροφορία. Το να μάθεις τι δεν σου αρέσει, ίσως είναι πιο χρήσιμη πληροφορία από το να μάθεις τι σου αρέσει. Γιατί πρέπει να το αποφύγεις βάσει θυσία. Εγώ σε κάποια μέρη δεν θέλω να γυρίσω ποτέ. Και αυτό ήταν πολύ χρήσιμη πληροφορία. Τέλος πάντων, αυτό λοιπόν ήταν το κομμάτι σχετικά με τα ταξίδια. Αυτό ήταν το κομμάτι σχετικά με το ότι αλλάζουμε Airbnb κάθε εβδομάδα, το οποίο συνειδητοποιήσαμε τώρα βασικά αυτές τις μέρες. Ναι. Δεν συνειδητοποιήσει ότι μετά τον Ιούλιο-Σεπτέμβριο αλλάζουμε Airbnb κάθε εβδομάδα. Ναι. Ναι. Έχει τη ευχάρη του. Να, αύριο για παράδειγμα φεύγουμε. Ναι. Καλή ώρα. Αύριο φεύγουμε, πάμε προς Καρταχένα, που είναι το μαργαριτάρι της Κολομβίας, θεωρείται, είναι στην ακτή την Καραϊβική, ίσια πάνω από εδώ που είμαστε τώρα, στο Μεντεγί. Μπορεί κανείς να σκεφτεί ότι είμαστε σαν κυνηγημένοι, ότι ο χρόνος μας κυνηγάει και εμείς συνέχεια ξετρέχουμε. Αλλά αν Ναι. το καλοσκεφτείτε, έτσι είναι η ζωή. Και μια μέρα θα τελειώσει πριν να το καταλάβετε. Κατά Άρα, μία καλύτερα έννοια. Να αλλάζεις διαμονή κάθε εβδομάδα και να έχεις δει όσα θέλει να δεις πριν φύγεις από αυτόν τον κόσμο, παρά να κάθεσαι και να σκέφτεσαι αν είναι καλό να πας ένα ταξίδι για 3 μήνες και μετά να πηγαίνεις για μια εβδομάδα και να ήσουν αρκετό για το υπόλοιπο της ζωής σου. Αυτή είναι η δικιά μου άποψη με τις δικές μου προσδοκίες που έχω για τη δική μου ζωή. Καθένας, παιδιά, με τις ορέξεις του. Πάντως το λέμε πιο πολύ για αυτούς οι οποίοι δεν το ξέρουν αυτό το lifestyle, τον τρόπο ζωής. Γιατί σίγουρα πολλοί θεωρούν ότι αχ, τι ωραία, και πολλοί μας έχουν πει είστε μόνιμα διακοπές, το όνειρό μου, wow, τι ωραίο. Πρακτικά δεν είναι διακοπές. Είναι σαν να δουλεύεις Δευτέρα με Παρασκευή, ας πούμε, σε ένα μέρος και το Σαββατοκύριακο κάνεις ένα ταξίδι για άλλο μέρος. Που Και τώρα. δουλεύεις. Και δουλεύεις, ναι, και μάλιστα το ρεπό σου ουσιαστικά το τρως στο ταξίδι, έτσι. Δεν είναι όλοι διατεθειμένοι να περνάνε την Παρασκευή ή μάλλον ας πούμε το Σαββατοκύριακο που είναι το κλασικό, να περνάνε το Σάββατο και την Κυριακή τους σε ένα λεωφορείο πακετάροντας, ξεπακετάροντας, ας πούμε. Άλλοι θα λέγανε. Μέσα στο λεωφορείο, ας πούμε, στο ρεπό σου, ωραία. Ναι. Ναι, και για να το πατσίσουμε, ας πούμε, δουλεύουμε στο ρεπό, μέσα στο λεωφορείο και έτσι όταν φτάνουμε δεν έχουμε δουλειά, τέλος πάντων. δεν είναι χαμένος Τα βολεύεις. Αξιοποιούμε το χρόνο όποτε τον έχουμε, τον αξιοποιούμε πλήρως. Αυτά θέλαμε να σας αυτά, πούμε. λοιπόν. Δεν ξέρω αν έχεις να συμπληρώσεις κάτι, Κωνσταντίνε. Παιδιά, να κλείσω λέγοντας ότι δεν είναι ουσιαστικά τα λεφτά που σου επιτρέπουν να το κάνεις αυτό. Φυσικά πρέπει να έχεις δουλειά. Αλλά να πούμε ότι εμείς γλιτώνουμε λεφτά ουσιαστικά κάνοντας αυτό το πράγμα. Αν μέναμε δηλαδή κάπου στην Ευρώπη, Ελλάδα, Αγγλία, Γερμανία, οπουδήποτε ας πούμε. Εντάξει, στις περισσότερες χώρες, υπάρχουν σίγουρα κάποιες πολύ πιο οικονομικές χώρες από αυτές. Στην Ευρώπη σου λέω, ναι. σίγουρα υπάρχουν κάποιες πιο οικονομικές χώρες. Αν κάναμε αυτό που κάνουμε τώρα εκεί, θα μας έβγαινε σίγουρα πολύ πιο ακριβό. Αν μέναμε μόνοι μας σε ένα διαμέρισμα, θα μας έβγαινε πιο ακριβό. Γιατί έχουμε καταλήξει να ξοδεύουμε περίπου 22 ευρώ τη μέρα στη διαμονή μας. Έχουμε πολλούς φίλους στην Ελλάδα που ξοδεύουν παραπάνω στο ενοίκιο. Να σημειώσουμε ότι αυτό συμπεριλαμβάνει και τους λογαριασμούς μέσα. Και κάποια εξτραδάκια, κάποια σαπούνια, χαρτιά υγείας, ναι. κουζινικά Είναι είδη επιπλωμένα, ξέρετε, όλα τα προβλήματα. Δεν θα πληρώσουμε ποτέ υδραυλικό και ηλεκτρολόγο, ας πούμε. Είναι κάποιου άλλου το πρόβλημα γενικά, ό,τι και να συμβεί στο σπίτι. Ακριβώς. Είναι το πρόβλημα κάποιου άλλου πάντα. Τέλος πάντων, αυτά παιδιά, ελπίζουμε να μπορέσετε να ακολουθήσετε αυτό που έχουμε να πούμε, να έβγαλε νόημα και ελπίζουμε επίσης να σας δώσαμε λίγο, πώς να το πω, να ανοίξαμε ένα παραθυράκι σε αυτόν τον τρόπο ζωής για αυτούς οι οποίοι δεν τον γνωρίζουν και όσοι θέλουν να μάθουν περισσότερα, αφήστε μας ένα σχόλιο, θα χαρούμε να σας δώσουμε παραπάνω λεπτομέρειες. Βέβαια, όλο αυτό προϋποθέτει να έχετε μια δουλειά διαδικτυακά. Αυτό είναι η βασική προϋπόθεση. Αν τη βρείτε, σας το προτείνουμε ανεπιφύλακτα. Ναι. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Σχόλιο, like, subscribe και. Πολλά φιλιά, φίλοι να μας. περνάτε καλά. Ciao.